Καλησπέρα κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Καλησπέρα κύριε Βούτσινε, καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά, αντεύχομαι. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο με μια πολύ σημαντική εκδήλωση για το περιβάλλον, την Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος, με την παρουσία του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, αλλά και πολλών άλλων. Πείτε μας λίγο τι έχετε ετοιμάσει, σε ποιους έχετε κάνει τις προσκλήσεις, για το να σου πω και το περιβάλλον παράλληλα. Ωραία. Να πούμε λοιπόν ότι επ' ευκαιρίας της ημέρας περιβάλλοντος, φέτος σημειολογικά σκεφτήκαμε να κάνουμε μια πολύ μεγάλη γιορτή, ώστε να αναδείξουμε σε ένα υψηλά προσκεκλημένο κοινό και το ολοκληρωμένο σχέδιο εξυγίανσης της περιοχής του Ασοπού, κάτι που δουλεύαμε πάρα εντατικά το προηγούμενο διάστημα, ούτως ώστε να βρούμε μια λύση στο πολυδιάστατο πρόβλημα της περιοχής. Η εκδήλωσή μας είναι υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας, είναι προσκαλεσμένοι και θα παραβρεθούν ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο Αρχιεπίσκοπος, ο Μητροπολίτης βέβαια ο Οικείος, αρκετοί Μητροπολίτες των Όμορων Νομών, θα παραβρεθεί ο Υπουργός Οικονομίας και Ανάπτυξης, ο Αναπληρωτής Υπουργός ο κ. Χαρίτσης, ο Αναπληρωτής Υπουργός Περιβάλλοντος ο κ. Φάμελος, ο κ. Τσιρώνης, αρκετοί Γενικοί Γραμματείς Υπουργείων, οι συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση και από την Στερεά Ελλάδα αλλά και από την υπόλοιπη χώρα θα είναι αρκετοί. Νομίζω τα ονόματα και μόνο. Και κόσμου της περιοχής. Τα ονόματα και μόνο που αναφέρατε. Να μια επιφύλαξη, ναι. Ναι. Τα ονόματα και μόνο. Εντάξει, προφανώς είναι μια ρευστή κατάσταση. Αλλά τα ονόματα τα οποία είναι προσκεκλημένα, κύριε Ταγκαλέγα, δείχνουν ότι έχετε σηκώσει πολύ ψηλά το θέμα και θέλετε λύση ως Περιφέρεια Στερεάς. Κάτι που το έχετε πει και εσείς και ο Κώστας Μπακογιάννης. Αυτό αντιλαμβάνομαι. Ακριβώς. Την εκδήλωσή μας την ονομάσαμε καθαρό σας ο από την ιδέα στην πράξη. Πραγματικά ο Κώστας Μπακογιάννης κοίταξε το πρόβλημα στα μάτια και εξ αρχής προσπάθησε να βρούμε μια λύση. Μια λύση που δεν είναι άμεση, δεν θα γίνει αύριο. Να το πω ιατρικά, δεν μπορούμε να θεραπεύσουμε τον ασθενή σε μια μέρα, θα χρειαστούμε χρόνο. Αλλά επειδή αυτός ο χρόνος χρειάζεται βοήθεια, πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι σε αυτό. Υπάρχει αρρωγή από την κυβέρνηση, υπάρχει αρρωγή από το Δήμο Τανάγρας. Ο Δήμαρχος είναι βοηθός μας σε όλη αυτή την προσπάθεια και η τοπική κοινωνία. Η βιομηχανία πλέον στην πλειοψηφία τους δεν ρυπαίνει, είναι κοντά μας σε όλη τη δράση, σε αυτή την πολυεπίπεδη δράση μας. Είμαι αισιόδοξος. Νομίζω ότι αρχίζει να διαφαίνεται ένα φως στο τούνελ. Είναι πολύ σημαντικό. Μέσα σε όλα αυτά, κύριε Ταγκαλέγκα, υπάρχει και μια επίσης θετική εξέλιξη για την κατάθεση του φακέλου για το επιχειρηματικό πάρκο, τη χωροθέτηση. Τι ακριβώς έγινε με τον κύριο Χαρίτση που ήσταν και εσείς παρόν με τον Περιφερειάρχη? Πραγματικά λοιπόν το ένα μέρος όλης αυτής της δραστηριότητάς μας ήταν και η μεταμόρφωση της άναρχης, να το πω σε εισαγωγικά άτυπη είναι κυριολεκτικά, βιομηχανικής συγκέντρωσης, να μεταμορφωθεί σε μια βιομηχανική πόλη ελεγμένη περιβαλλοντικά με τον οδοφωτισμό τους, με τους δρόμους, με τους μεγάλους βιολογικούς καθαρισμούς, ούτως ώστε να μην υπάρχει ανεξέλεγκτη διάχυση αποβλήτων στο περιβάλλον. Χθες λοιπόν πραγματικά το πρωί κατέθεσα προσωπικά το φάκελο στη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας της οριοθέτησης αυτού του πάρκου. Και κατόπιν το μεσημέρι στις 2 όλοι μαζί ο Δήμαρχος Τανάγρας, φυσικά ο Περιφερειάρχης, ο κ. Κώστας Μπακογιάννης ως προτεργάτης όλης αυτής της κίνησης και της ιδέας, ο Δήμαρχος Τανάγρας λοιπόν ο κ. Περγάλιας, ο κ. Κουδούνης ο Πρόεδρος του Συνδέσμου Βιομηχάνων και ο κ. Ζάβρας ο Διευθύνων Σύμβουλος της ΕΤΒΑΒΙΠΕ, η οποία ανήκει στον όμιλο Πειραιός και στο ελληνικό δημόσιο. Ενημερώσαμε τον κύριο Χαρίτση και του δώσαμε και το φάκελο για την οριθέτηση του επιχειρηματικού πάρκου εξυγίανσης και ανάπτυξης, όπως ονομάζεται. Είναι μια δράση που εντάσσεται στην ολοκληρωμένη χωρική επένδυση, κάτι που σχεδιάσαμε στην περιφέρεια και αφορά μια εκχώρηση μόνο για το πρόβλημα της εξυγίανσης, μόνο για την εξυγίανση του προβλήματος στην περιοχή, η οποία η χώρα είναι περί των 200 εκατομμυρίων ευρώ, όπου εκεί εντάσσονται 3 επιμέρους, να πω έτσι, οικονομικά προγράμματα από ευρωπαϊκούς πόρους, εθνικούς πόρους και από μόχλες ιδιωτικών κεφαλαίων. Σας είπα, είμαι αισιόδοξος. Είναι πολύ καλές οι εξελίξεις. Μπορώ να καταλάβω πάρα πολύ τον κόσμο και την όποια επιφύλαξη έχει, γιατί μιλάμε για μια ρήπανση μιας 50ετίας,
μια 40ετία πλέον και οπωσδήποτε δεν μπορεί να συμβεί από τη μια μέρα στην άλλη. Αυτό θέλει όμως να είμαστε ενωμένοι μια γροθιά σε όλο αυτό. Εγώ αντιλαμβάνομαι λοιπόν ότι είναι ένα από τα σημεία αιχμής της περιφέρειας Στερεάς, γιατί τόσα χρόνια το ρεπορτάζ και σε παγκόσμια κλίμακα, κύριε Ταγκαλέγκα, ήταν στο αρνητικό πλάνο. Ελπίζω να αρχίσει να αντιστρέφεται το κλίμα και βεβαίως την προσπάθεια που γίνεται και σας προσωπικά αλλά και από τον Περιφερειάρχη. Λοιπόν, να κλείσουμε με ένα μήνυμά σας, κύριε Ταγκαλέγκα. Ήθελα να πω μόνο απλά για να επιβεβαιώσω όλα αυτά που λέτε, κύριε Βούτσινη, ότι πλέον το πρόβλημα έπαψε να είναι τοπικό ή σε επίπεδο πανελλαδικό. Σωστά. Πλέον η ρήπανση στην περιοχή αγγίζει τα ευρωπαϊκά μας όρια. Και γι' αυτό, σε αυτή την πρόσκληση που κάναμε σε όλο αυτό το υψηλά προσκεκλημένο κοινό που σας είπα, βρήκαμε μια θετική ανταπόκριση και πραγματικά είναι μαζί μας και αυτό είναι το πιο θετικό γεγονός. Λοιπόν, συνεχίστε αυτή την πολύ όμορφη και σωστή δουλειά που γίνεται, κύριε Ταγκαλέγκα. Θα τα πούμε την Τρίτη, λοιπόν. Σας περιμένουμε την Τρίτη. Ναι. Βεβαίως, είναι πολύ σημαντική. Σας ευχαριστώ για την συμπαράσταση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σημαντική, λοιπόν, επαναλαμβάνω, εκδήλωση.